Ο Τροϊκός πόλεμος, έτσι, έγινε μεταξύ Ελλήνων και... Να πω! Όχι εσύ. Τουρκών. Μεταξύ Ελλήνων και Τρώων, αφορμή ήταν η αρπαγή της συζύγου του βασιλιά ποιας πόλης? Να πω! Όχι εσύ. Της πόλης... Πέρσι το καλοκαίρι μας έπιασε λάστιχο στη μέση της νύχτας. Της Σπάρτης. Πας καλά, μες στα μούτρα μου. Εγώ τι κάνω, καφέ πίνω. Έλα, συνέχισε. Το όνομα αυτού του βασιλιά είναι... Να πω! Όχι εσύ. Αυτός ήταν ο βασιλιάς... Ο παππούς. Ο βασιλιάς Βαγγέλης. Ο άλλος. Ο βασιλιάς Μενέλαος. Μπράβο, Σάντρα μου, μπράβο. Τι. Πας καλά, Σάβα μου. Είχε ένα ολόκληρο Σαββατοκυριακό για να μάθει 2 σελίδες και δεν τις ξέρει. Πώς δεν τις ξέρει, ρε αγάπη μου, μια χαρά τα ξέρει το κορίτσι. Συνέχισε. Λοιπόν, όπως είπαμε, αφορμή ήταν η αρπαγή της Ωραίας. Να πω! Όχι εσύ. Της Ωραίας... Ξανθιά μεσημέρι στον Α. Η αρπαγή της Ωραίας Μενεγάκη. Οκ. Εγώ πάω γιατί έχω αργήσει λίγο στη δουλειά μου. Καλή επιτυχία, Καλά να πάθετε. Δεν μ' αφήνετε να πω.